Το πρώτο που χρειάζεται να ξεκαθαρίσουμε είναι τη λέξη κακό. Την ακούστε λιγάκι πώς την προφέρετε και τι ενέργεια βάζετε πάνω σε αυτή. Αυτός έχει κακό. Αυτός είναι κακός άνθρωπος, αυτό που έκανες είναι κακό. Αν μπορείτε να νιώσετε λιγάκι τον εαυτό σας την ώρα που την προφέρετε αυτή τη λέξη. Εάν τη χρωματίζετε με συναισθήματα ή με κρίση, τότε πολεμάτε. Με αυτό που είναι απέναντι από εσάς. Εάν δεν υπάρχει στο λεξιλόγιο σας η λέξη κακό και ότι όλοι είμαστε καλοί, τότε υπάρχει άρνηση του ότι υπάρχει το κακό. Αν μέσα από το μυαλό σας υπάρχει το κακό, τότε το πώς εκφράζεστε γι' αυτό δηλώνει πράγματα για εσάς. Έτσι μπορείτε μέσα από αυτό να δείτε αν έχετε θυμό, αν το φοβάστε, αν το λυπάστε και το αρνείτε ότι, αρνείστε ότι υπάρχει, αν το κρίνετε και το υποτιμάτε, αν το απαξιώνετε, εάν συγκρίνεστε με αυτό για να νιώσετε εσείς ότι είστε οι καλοί, και έτσι θα κερδίσετε πάρα πολλά πράγματα για τον εαυτό σας. Εάν το κακό έχει ως αντικείμενο εσάς, είμαι κακός άνθρωπος, έκανα κάτι κακό, τότε μέσα από εκεί θα πάρετε πάλι πληροφορία για εσάς, να δείτε αν υπάρχει ενοχή, αν υπάρχει κρίση του εαυτού, αν υπάρχει τάση της τιμωρίας, της απαξίωσης, της μη αναγνώρισης αυτού που συνέβη και την έλλειψη της ευθύνης. Η εύκολη λύση, έκανα κάτι κακό, τιμώρησέ με. Και έτσι μέσα από αυτόν τον τρόπο κρύβεται η αλήθεια. Για κάποιους ανθρώπους δεν υπάρχει κακό και για κάποιους άλλους αν υπάρχει αυτό δεν βρίσκεται μέσα τους. Είναι έξω από αυτούς.
Και τα δύο οδηγούν στο χάσιμο. Στο χάσιμο της αλήθειας. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο, όχι το κακό, θα αλλάξω τη λέξη, η άρνηση βρήκε τρόπο να κρύβεται. Στην πραγματικότητα, αυτό που ονομάζουμε κακό και το κάνουμε τεράστιο, είναι μία άρνηση της αλήθειας, της πραγματικότητας. Ναι, υπάρχει Θεός. Ναι, υπάρχει φως. Και εγώ είμαι δημιούργημά Του. Αυτή είναι η αλήθεια, αυτή είναι η δεκτικότητα. Μέσα από την αίσθηση βέβαια, όχι μέσα από το μυαλό. Όταν όμως εγώ αυτό το αρνηθώ, τότε παίρνω απόσταση και γίνομαι η άρνηση. Πρώτα απ' όλα του εαυτού μου, γιατί εγώ είμαι δημιούργημά Του, με την άρνηση δεν είμαι δημιούργημά Του. Και δεύτερη άρνηση, δεν υπάρχει ως Θεός. Άρα το κακό είναι μια άρνηση. Έτσι πίσω από τη λέξη κακό κρύβεται μια άρνηση που αρνούμε να δω. Πρώτα απ' όλα αρνούμε να δω εμένα. Και μετά βέβαια αρνούμενο σε μένα ψάχνω να βρω ένα Θεό που πώς μπορώ να τον αισθανθώ, πώς μπορώ να τον δω εφόσον εγώ δεν υπάρχω. Και έτσι υπάρχει ένας φανταστικός Θεός που δεν τον αισθάνεσαι, δεν μπορείς να συνδεθείς μαζί Του. Και η άρνηση του να υπάρχεις κρύβεται μες στα υπόγεια. Το ότι αρνείσαι το Θεό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχεις. Το ότι αρνείσαι την ύπαρξή σου δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχεις ως άρνηση. Ανύπαρκτος μεν, αλλά κινείσαι και ζεις ως άρνηση. Έτσι όταν είσαι η άρνηση, θέλεις να μην υπάρχει θετικότητα. Για να μην σου θυμίζει ότι εσύ είσαι η άρνηση. Έτσι εγώ ως άρνηση θέλω να καταστραφεί ο Θεός. Και έτσι το χαρακτηριστικό της άρνησης είναι η καταστροφή. Του Θεού και της δημιουργίας Του, δηλαδή ακόμα και του ίδιου του εαυτού, ως δημιούργημα που είσαι. Έτσι όταν η άρνηση περάσει μέσα σου, τότε πρώτα καταστρέφεις εσένα, πιστεύοντας βέβαια πάντοτε ότι μπορείς να καταστρέψεις και τους άλλους και τελικά να καταστρέψεις και το Θεό.
Η άρνηση του Θεού υπάρχει. Υπάρχω και εγώ όμως, ως δεχτικότητα. Ως μέρος, ως όλος, ως ένωση με τον Θεό. Όταν υπάρχω ως ολότητα, τότε υπάρχει και αυτός που αρνείται, αλλά εκεί δεν υπάρχει επαφή. Και πάμε στην ουσία τώρα. Για να υπάρξει επαφή ανάμεσα στην άρνηση και στη δεχτικότητα, για να ξεκινήσει δηλαδή το ξεκλείδωμα και να αρχίζει να χάνεται η ενέργεια, το πονηρό λέει ασχολήσου μαζί μου. Κρίνε με. Εξαφάνισέ με. Πολέμησέ με. Συγκρίσου μαζί μου, εγώ που είμαι το τίποτα και εσύ που είσαι το όλο. Και να ανοίξει αυτή την πόρτα μέσα από την κρίση, τη μάχη και τον πόλεμο και τη σύγκριση, αρχίζεις και χάνεις την ενέργειά σου. Είναι μια σύνδεση. Μέχρι πριν δεν είχαμε τίποτα κοινό. Τώρα έχουμε. Και μέσα από τη μάχη η άρνηση παίρνει ενέργεια. Έτσι φόρτισε τη λέξη κακό. Την έντυσε με συναισθήματα, με σύγκριση, με κρίση. Και πάνω που είναι έτοιμη να αποκαλυφθεί, βάζει και τη δικαιολογία για να κρυφτεί. Για να μην εμφανιστεί. Ως αλήθεια, είμαι η άρνηση. Έτσι πάνω στην άρνηση φορέθηκε η ταμπέλα του κακού και αυτή φορτίστηκε. Με ό,τι έχετε γνωρίσει μέχρι τώρα. Θέλει να το απεχθάνεις. Να το κρίνεις. Να το υποτιμάς. Να το πολεμάς. Να το εξαφανίσεις. Να το μειώσεις. Δηλαδή θέλει εσένα και την ενέργειά σου. Στην αρχή το κακό σου δίνει μερικές νίκες στη μάχη και απλώνει γύρω του την ικανοποίηση. Κοίτα με, κέρδισες, είσαι καλύτερος. Σου δίνει λίγο χώρο. Σου περνάει μέσα λίγο την άρκωση ότι κάτι καταφέρνεις. Σε εκείνη τη στιγμή χάνεις την πραγματική σου αξία και παίρνεις μια ψεύτικη αξία μέσα από το βραβείο.
Τώρα έγινε διαχωρισμός. Εγώ είμαι το κακό που με νικάς και εσύ είσαι το καλό που με νικάς. Έτσι πήγαμε στην διαστρέβλωση. Το καλό πάντα κερδίζει το κακό. Μα η καταστροφή έχει γίνει ήδη. Ο πόλεμος έχει συμβεί. Έτσι με τα χρόνια το κακό απλώθηκε, δηλαδή άρνηση. Οι άνθρωποι χάναν την ουσία τους, χάναν την ύπαρξή τους. Η άρνηση έπαιρνε μέρος μες στο σώμα τους. Και αυτό που ήταν ως δημιουργήματα μίκραινε. Τώρα η κρίση άπλωσε. Συμβαίνει και στον εαυτό μου. Είμαι κακός. Το έχω μέσα μου. Ή το κρύβω. Άρα πίσω από τη λέξη είμαι κακός κρύβεται η αλήθεια. Δεν θέλω να δω ότι έχω αρνηθεί. Τα απλώνεται πάλι η μάχη με τη μορφή της τιμωρίας. Τιμώρησέ με. Να μπω στη λύπηση. Να εξηλαιωθώ. Σκότωσε το κακό μέσα μου. Πάρτο μου. Είμαι εγώ που με έχει καταλάβει το κακό. Πάλι κρύβεται η αλήθεια. Κρύβεις την άρνησή σου. Και έτσι έγινε ο διαχωρισμός. Το καλό και το κακό. Και όλοι θέλουμε να είμαστε στην πλευρά του καλού. Μετά ήρθε η πίστη, πες μου τι να κάνω για να είμαι καλός. Ήρθε το πρέπει. Ήρθαν οι νόμοι. Αν κάνεις αυτό είσαι καλός, αν κάνεις αυτό είσαι κακός. Άρα μου λες τι να κάνω, δηλαδή δεν υπάρχω. Δηλαδή με βάζεις πιο βαθιά στην άρνηση. Υποστηρίζεις την ανυπαρξία, χωρίς θέλω δεν υπάρχω. Ναι, αλλά κάνεις ό,τι σου πω, είσαι καλός. Δεν είσαι κακός. Έτσι όλη η μάχη του ανθρώπου είναι να μην είναι κακός. Για να φτάνουμε στη διαστρέβλωση, θέλω να γίνω καλύτερος άνθρωπος. Να είμαι ένας καλός άνθρωπος. Αυτή είναι η ολοκληρωτική νίκη της άρνησης. Ο άνθρωπος που θέλει να είναι καλός άνθρωπος. Έτσι ο χαρακτηρισμός σκοτώνει τον άνθρωπο. Γιατί το ζητούμενο της άρνησης είναι να μην υπάρχει άνθρωπος, όπως αυτός δημιουργήθηκε. Καθ' εικόνα και καθ' ομοίωση. Για να μπορεί εκείνο να γελάει ως άρνηση. Το τίποτα δηλαδή, το ανενεργό εκείνο το οποίο δεν έχει δημιουργία, να κοροϊδεύει με την καταστροφή της δημιουργίας του Θεού.
Έτσι εξαφανίζεται ο άνθρωπος και κυνηγάει το χαρακτηρισμό. Δεν υπάρχει το θέλω του και μπαίνει το πρέπει. Δεν υπάρχει ζω για μένα, κάνω για μένα και μπαίνουν οι άλλοι. Δεν υπάρχει ευθύνη να ζήσω για μένα και μπαίνει υποχρέωση. Έτσι τι να εμπιστευτώ. Στη θέση εμπιστοσύνης μπαίνει η πίστη. Ποιον να αγαπήσω. Όλους τους άλλους εκτός από εμένα. Όλη η διαστρέβλωση. Και ο άνθρωπος ανύπαρκτος. Έτσι το πονηρό έχει βρει σπίτι. Η άρνηση έχει απλωθεί. Στα σώματα των ανθρώπων. Και όλοι κυνηγάμε την ουρά μας. Άρα χρειάζεται να αποφασίσετε αν θέλετε να είστε καλοί άνθρωποι ή άνθρωποι. Σήμερα είναι μια χαρούμενη μέρα. Είναι η μέρα που η άρνηση ξεγυμνώνεται από την κρίση που φέρεσε στον εαυτό της. Έτσι η άρνηση θα είναι μία επιλογή. Δεν θα είναι μία κακή επιλογή. Σήμερα η μέρα της δεχτικότητας ότι ναι, υπάρχει και η άρνηση και θα περπατήσω έχοντας την άρνηση γύρω μου μέχρι την ολοκλήρωση. Με μία διαφορά όμως. Η ενέργεια μένει για μένα. Έτσι αποσύροντας πάνω από την άρνηση τη σύγκριση για να πάρεις εσύ αξία, την κρίση για να την πολεμήσεις και τη δικαιολογία για να συνεχίζεις να δίνεις, η άρνηση στην άρνηση, η δεχτικότητα στη δεχτικότητα.
Έτσι εξελίξεις από εδώ και πέρα θα είναι να αρχίζει να εμφανίζεται. Γιατί? Όσο έτρωγε ενέργεια μέσα από την κρίση και μέσα από τη μάχη, μπορούσε να κρύβεται. Τώρα θα πεινάσει και θα εμφανίζεται. Και εσύ στη θέση σου. Και εγώ στη θέση μου. Για να εμφανιστούν και τα αόρατα κομμάτια. Για να μπορέσω να τα δω, να τα βιώσω, να τα αναγνωρίσω, να τα αφήσω, για να με δεχτώ περισσότερο, μέχρι να με δεχτώ ολόκληρο, όπως είμαι. Άρα εγώ δέχομαι σήμερα να δω τι άλλο κρύβω. Έπαψα να με κρίνω και θα δω τι κρύβω. Έτσι, σήμερα στη Θεσσαλονίκη, σφραγίζω τα αποκαλυπτήρια.